πλειοψηφία της ΓΕΣΕ μιλάνε για την ανάγκη ενίσχυσης της ανταγωνιστικότητας ως προϋπόθεση εξόδου από την κρίση, δεν κάνουν τίποτε άλλο παρά να χύνουν νερό στο μήλο των καπιταλιστών, της κυβέρνησης και της Τρόικας που στα λόγια καταγγέλουν. Γι' αυτό δεν χωράμε στις ίδιες πλατείες. Όμως προσοχή. Και εδώ απευθυνόμαστε ξανά σε όλους τους εργαζόμενους, ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, και καταγγέλουμε το εξής. Οι ταυτίσεις και οι σκοπιμότητες δεν περιορίζονται εδώ. Ο Υπουργός Εργασίας θεωρεί ξεπερασμένη την ύπαρξη και τη λειτουργία των εργατικών κέντρων και τη δυνατότητα που έχουν να προκυρήσουν απεργία. Ο γνωστός για το ρόλο του μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της ΓΕΣΕΕ, μέχρι χθες στέλεχος της ΠΑΣΚΕ, σήμερα υποστηριχτής άλλης παράταξης και του οποίου οι απόψεις φιλοξενούνται στην παράταξη της αυτόνομης παρέμβασης, ο κύριος Κολλάς τον έχει ξεπεράσει, αφού όχι μόνο τάσεται υπέρ της συγχώνευσης των 176 εργατικών κέντρων και ομοσπονδιών σε 13 περιφερειακές συνδικαλιστικές οργανώσεις, αλλά και τη μετατροπή των εργατικών κέντρων και των ομοσπονδιών σε γραφεία εξυπηρέτηση εργαζομένων για διεκπεραίωση ετοιμάτων εργαζομένων, παραδείγματος χάρη σχηματισμό φακέλου για σύνταξη κτλ. Δηλαδή, υποστηρίζει την άποψη τη διάλυση των συνδικάτων ως ταξικών οργανώσεων της εργατικής τάξης για την οργάνωση της πάλης κόντρα στους εργοδότες και την κυβέρνηση, κόντρα στην πολιτική που ενισχύει τους καπιταλιστές και στη μετατροπή τους σε τοπικά και. Αυτές είναι οι απόψεις που διασπούν το εργατικό κίνημα και είναι με τα λύπη μας παρακολουθούμε συνδικαλιστές να υπερασπίζονται άλλου είδους απόψεις. Γίνεται λοιπόν φανερό ότι η παρέμβαση του Υπουργείου Εργασίας ακολουθεί κατά πόδα στις απαιτήσεις των μεγαλοεπιχειρηματιών και τους σχεδιασμούς συγκεκριμένων συνδικαλιστικών κύκλων που βάζουν πλάτη στο πέρασμα της αντεργατικής πολιτικής και φανερώνουν όλο και πιο πολύ μπροστά στο συνέδριο της ΓΕΣΕΕ. Και οι δύο στοχεύουν όχι στην προσαρμογή του συνδικαλιστικού κινήματος στις ανάγκες και στις ανάγκες των εργαζομένων, αλλά στον πλήρη αφοπλισμό του απέναντι στην επίθεση του κεφαλαίου. Οι φωνές για αναδιάταξη και αναμόρφωση του συνδικαλιστικού κινήματος μόνο αθώες δεν είναι, όπως αθώο δεν είναι βέβαια το όψιμο ενδιαφέρον της κυβέρνησης για την κατάσταση των συνδικάτων. Καλούμε λοιπόν όλους όσους βρέθηκαν εδώ σήμερα, τους απλήρωτους ξενοδοχοϋπάλληλους, τους οδηγούς, τους εργαζόμενους στον τουρισμό, τους εργαζόμενους στις κοινωνικές δομές του Δήμου, τους καθηγητές και τους δασκάλους, να μην το βάλουν κάτω. Για την εργατική τάξη τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Απέχουν όμως από το να είναι μόνο μαύρα. Όσα στρατά κι αν παρατάξει η αστική εξουσία, ο λαός είναι πιο πολλής. Στους μέχρι τώρα αγώνες καταγράφονται βήματα εμπρός. Παράλληλα, προβάλλει η ανάγκη οι αγώνες αυτοί να αποκτήσουν άλλο προσανατολισμό, να οδηγούν σε ρήξη και ανατροπή. Δεν αρκούν πλέον μεμονωμένοι αγώνες, ούτε περιστασιακά ξεσπάσματα. Απαιτείται σχέδιο οργάνωση της πάλης, μαχητικά συνδικάτα, ταξικός προσανατολισμός και προοπτική. Κανένας κλάδος σήμερα μόνος του δεν μπορεί να σηκώσει το βάρος μιας τέτοιας αναμέτρησης. Η παρουσία των δυνάμεων του πανεργατικού αγωνιστικού μετόπου βεβαιώνει πως μπορούν να μείνουν στα χαρτιά και τα σχέδια για συνένεση και πράξη υποταγής. Απέναντι στην ιδιωτική τους νομιμότητα δεν υπάρχει τίποτα πιο νόμιμο, τίποτα πιο δημοκρατικό, τίποτα πιο καθαγιασμένο από τη μαζική, οργανωμένη, δημοκρατική και πλειοψηφική εκ μέρους των λαϊκών στρωμάτων ανυπακοή, απειθαρχία, απόρριψη, άρνηση και ανατροπή της πολιτικής τους και των νόμων τους. Έφτασε η ώρα για γενική εργατική επιστράτευση, για αγώνες που θα σημαδεύουν σωστά τον αντίπαλο, όχι μόνο τις κυβερνήσεις του. Θα συνεγείρουν πλατιές εργατικές μάζες και θα εξασφαλίζεται η μαζική συμμετοχή και πρωτοβουλία των ίδιων των εργαζομένων, όχι των κορυφών του. Το διεκδικητικό πλαίσιο του πανεργατικού αγωνιστικού μετόπου
και η πρότασή του για την υπογραφή νέων συμβάσεων, η γραμμή συσπήρωσης και η στρατηγική του ανταποκρίνονται σε αυτή την ανάγκη. Ο καθολικός πόλεμος ενάντια σε κάθε τμήμα της κοινωνίας πρέπει να πάρει καθολική απάντηση μέσα από ένα κοινό μέτωπο εργαζομένων, αυτοαπασχολούμενων, φτωχής αγροτιάς, βιοτεχνών, μικρεμπόρων, που σημαίνει λαϊκή συμμαχία, συμπόρευση, συστράτευση και αλληλεγγύη ανάμεσα σε όλα τα στρώματα που υφίστανται την εκμετάλλευση και τη φτώχεια. Να πολεμήσουμε λοιπόν, να πολεμήσουμε όμως ταξικά, να σημαδέψουμε σωστά, κόντρα σε μνημόνια και αφεντικά, κόντρα στους δυνάστες και τους εκμεταλλευτές των λαών. Μόνο έτσι μπορούμε να έχουμε μια ζωή με δικαιώματα, μπορούμε να ελπίζουμε. Μόνο έτσι μπορούμε να φέρουμε τα πάνω κάτω, να γίνουμε κυρίαρχοι στην ίδια τη ζωή μας. Απαιτούμε την κατάργηση των δανειακών συμβάσεων και των μνημονίων, την έξοδο της χώρας μας από τη λυκοσυμμαχία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τη διαγραφή του χρέους. Εδώ βρίσκεται η ελπίδα, εδώ βρίσκεται και η λύση. Να αλλάξουμε τους σχετισμούς που μας κρατούν αλυσοδεμένους, να απαλλαγούμε από τον κυβερνητικό εργοδοτικό συνδικαλισμό. Με καθημερινή δράση και συζήτηση μέσα στους τόπους δουλειάς, στις υπηρεσίες, στα νοσοκομεία, τα σχολιά, στα σωματεία, στις γενικές συνελεύσεις, στις γειτονιές, να οργανώσουμε σχεδιασμένα την πάλη μας, να υψωθεί τείχος στους χώρους δουλειάς και στις γειτονιές, πανεργατικό, παλαϊκό μέτωπο αντίστασης και αντεπίθεσης. Το εργατικό κέντρο θα πρωτοστατήσει με παραστάσεις διαμαρτυρίας, με συγκεντρώσεις και διαδηλώσεις για τα ζητήματα του νοσοκομείου, της ακτοπλοείας, τα φοροχαράτσια, τη ΔΕΗ, για την ταξική αλληλεγγύη και όχι την ελεημοσύνη. Σημαντική εκδήλωση οργανώνεται την Παρασκευή από το Σωματείο Ξενοδοχοϊπαλλήλων και το Σύλλογο Γυναικών ΚΟ με θέμα «Πώς μιλάμε στα παιδιά μας στην κρίση». Επειδή οι συναδέλφες και συνάδελφοι έχουμε το δίκιο με το μέρος μας, αγώνας και ρήξη πριν να είναι αργά. Σωματεία ταξικά και όχι κυβερνητικά! Σωματεία ταξικά και όχι κυβερνητικά! Εμπρός, ΔΑΕ, τους φοβητής, έρχεται η ώρα της ανατροπής. Ψήφισμα. Όλοι εμείς οι απεργοί που συγκεντρωθήκαμε σήμερα 20 Φλεβάρι του 2013 στην πλατεία Καζούλη, δηλώνουμε την απόφασή μας να συνεχίσουμε και να κλιμακώσουμε τον ταξικό μας αγώνα ως την τελική νίκη. Κυβέρνηση, αστικό κράτος, Ευρωπαϊκή Ένωση και Πλουτοκρατία κλιμακώνουν τον πόλεμο, ισοπεδώνουν τη ζωή μας. Παίρνουν μέτρα, ψηφίζουν νόμους που στην κυριολεξία τσακίζουν μισθούς και λαϊκά δικαιώματα. Σπέρνουν τη φτώχεια και την εξαθλίωση στο λαό. Ενισχύουν την κερδοφορία και την ανταγωνιστικότητα των μονοπωλίων. Διαμορφώνουν ένα αστικό κράτος πιο άμεσα υποστηρικτικό στην οικονομική δραστηριότητα του κεφαλαίου, πιο επιθετικό απέναντι στο λαϊκό κίνημα. Η κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων εργασίας στον ιδιωτικό τομέα θα επιφέρει άμεσα νέα μείωση στους μισθούς και των δημοσίων υπαλλήλων. Ακριβώς αυτή τη στρατηγική στόχευση υπηρετούν το σύνολο των μέτρων και των διαρθρωτικών αλλαγών. Το νέο φορολογικό νομοσχέδιο, οι υπέρογες αυξήσεις της ΔΕΗ στο ρεύμα, το πετσόκομα των συντάξεων και του ΕΦΑΠΑΞ, η αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης, η εμπορευματοποίηση της υγείας και της παιδείας, ο νέος νόμος για την αναμόρφωση της δημόσιας διοίκησης, οι ιδιωτικοποιήσεις, οι περίπου 40.000 απολύσεις στο δημόσιο που βρίσκονται σε εξέλιξη. Αυτή την ανάπτυξη θέλουν κυβέρνηση, πλουτοκρατία και Ευρωπαϊκή Ένωση. Τρελά κέρδη για το κεφάλαιο και τους εργαζόμενους, εξαθλειωμένους και αλυσοδεμένους. Η λύση βρίσκεται στην κατάργηση των δανειακών συμβάσεων και των μνημονίων, στην έξοδο της χώρας μας από τη λυκοσυμμαχία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τη διαγραφή του χρέους. Γι' αυτό χρειάζεται κίνημα και ηγεσίες αποφασισμένες για σκληρούς αγώνες με τη δικτατορία των μονοπωλίων, που θα αγωνίζεται για τα συμφέροντα των εργαζομένων, που δεν θα είναι ο νεροκουβαλητής του συστήματος στην εναλλαγή των κυβερνήσεων για να σωθεί ο καπιταλισμός. Να αλλάξουμε τους σχετισμούς που μας κρατούν αλυσοδεμένους. Να απαλλαγούμε από τον κυβερνητικό εργοδοτικό συνδικαλισμό. Να υψωθεί στους χώρους δουλειάς και στις γειτονιές
πανεργατικό παλαϊκό μέτωπο αντίστασης και αντεπίθεσης. Εδώ και τώρα να υπογραφεί η Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας. Επαναφορά του κατώτερου μισθού στα 751 ευρώ στην Εθνική Γενική Σύμβαση Εργασίας ως βάση για συζήτηση και διαπραγμάτευση για αυξήσεις. Άμεση εξόφληση των δεδουλευμένων σε όσους εργαζόμενους είναι απλήρωτοι. Ουσιαστική προστασία όλων των ανέργων και των οικογένειών τους. Όχι στην κατάργηση του επιδόματος ανεργίας. Όχι σε όλες τις ιδιωτικοποιήσεις. Στην παιδεία, υγεία για όλους, αποκλειστικά δημόσια και δωρεάν, αναβαθμισμένες κοινωνικές υπηρεσίες. Όχι στην κατάργηση των κοινωνικών δομών του Δήμου. Όχι στις απολύσεις και τις μειώσεις μισθών. Όχι στα χαράτσια και στη φορολογία. Δεν αντέχουμε. Δεν έχουμε να πληρώσουμε. Ακτοπλοϊκή σύνδεση ασφαλή φτηνή για όλο το χρόνο μεταξύ νησιών και της υπηρετικής Ελλάδας που θα υπηρετεί τις κοινωνικές ανάγκες. Καμιά ιδιωτικοποίηση των λιμενικών υποδομών. Όχι στην κατάργηση των δικαιωμάτων των αυτεργατών. Όχι στην ποινικοποίηση των αγώνων και των αυταρχισμών. Εγκρίνεται. Συνάδελφοι, θα ακολουθήσει πορεία στην πόλη.